πιστή στην συμφωνία με τον εαυτό μου, κοπέλες και κοπέγια. Σηκώστηκα και σήμερα. Πρέπει να σκητών το κόρμα. Να μην λαλείτε ότι εστροντζίλεψα, τετραγώνεψα. Όχι μάνα μου, ούλον καλοσύνη βγάλει και το σπτώμα σας. Όχι πουλούς. Μετρημένοι, είναι ιστικοί που λαλώ εγώ. Και είναι που είναι φαν ακόμα. Όχι ρε, είναι ωραίο τούτο, έξω να μου γυμνάζει. Ως ήταν αγκύρων εκτός που το κάνουν και μεγάλης ηλικίας. Και να δοκιμάσω κι εγώ. Αν ναι, ναι. Όχι μάνα μου, μάνα μου ρε. Πρέπει να μιλάς άμα γυμνάζεσαι. Κάνεις τη ροή. Είναι αλήθεια που θα το κάνω.